Καλώς ορίσατε. Θα σας μιλήσουμε στο τέλος για να ξεκινήσουμε. Εντάξει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ και που συνεργαστήκατε τόσο άψογα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τόσα αυτοκίνητα στους δρόμους. Η ρύπανση ήταν λιγότερη και ο ουρανός ήταν πιο καθαρός. Οι άνθρωποι χαίρονταν με τα λίγα και τα απλά καθημερινά πράγματα και γλεντούσαν την κάθε στιγμή της ζωής τους. Σήμερα τα πράγματα όμως άλλαξαν. Η ζωή μας κυλάει διαφορετικά και μόνο τα παιδιά είναι αυτά που κρατούν μέσα τους την πολύτιμη απλότητα που χάσαμε και μας την υπενθυμίζουν μέσα από το καθαρό βλέμμα τους. Ακούστε λοιπόν προσεκτικά τι έχουν να σας πούμε. Σας καλωσορίζουμε στο ταξίδι μας. Ακριβώς τη μέρα που γιόρταζαν το τσιμέντο σε μια πόλη που το όνομά της ήταν Τσιμεντούπολη. Μια πόλη, ας πούμε, σαν τη Θεσσαλονίκη. Εκεί όλα ήταν φτιαγμένα από τσιμέντο. Δεν υπήρχαν δέντρα, λουλούδια και πράσινο. Οι δρόμοι ήταν γεμάτοι αυτοκίνητα και παντού υπήρχαν εργοστάσια. Εκείνη τη μέρα, λοιπόν, ο δήμαρχος της πόλης, ο κ. Τσιμεντόπουλος, θα βράβευε με τσιμεντοβραβείο τα πιο έξυπνα παιδιά της πόλης. Δείτε ακριβώς τι έγινε. Thank you.
ακούσατε. Τα παιδιά ήταν που φώναξαν όχι και σκαρφάλασαν πάνω στις στέγες. Οι γονείς τους τρόμαξαν. Παιδί μου, κατέβα κάτω να επικίνδυνα εκεί ψηλά. Θα αρρωστήσεις και θα πέσεις, παιδί μου. Αχ, θα υποθυμίσω. Αχ, μου σας πιάσω. Όμως τα παιδιά τότε άρχισαν το τραγούδι. Είμαι παιδί 5 χρονών και δεν μπορώ να ζήσω μες στα τσιμέντα τα σκληρά και δεν γυρνώ πια πίσω. Γι' αυτό λοιπόν σκαρφάλωσα στις στέγες που έχουν μείνει με τις κορφές στον ουρανό και στου ήλιου το καμίνι. Τρομερό νέο. Μπράβο. Το έμαθαν οι εφημερίδες. Τι είναι το νέο? Μας κάνει μόσχες πίσω. Εκτακτήδηση, εκτακτήδηση. Άνοιξε καλά τα μάτια σα και τα αυτιά σα. Τα μεγάλα τσιμπόρημα, χαμόγελα τη γιατί. Τα παιδιά να βρήκαν στη στάγη και δεν κατεβαίνουν μα τίποτα. Έξω όσο να το περάσει, έξω. Δεν περιμέναμε ποτέ τέτοια τροπή. Τι, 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 τι.
Και να τώρα τα παιδιά μόνα τους πάνω στις στέγες. Πάπα, τι ωραία που είναι εδώ πάνω. Ούτε τη φαντάστηκα ποτέ αυτή την ομορφιά. Είδατε που ο δήμαρχος έγινε έξαλλος. Κοκκίνησε σαν την ντομάτα. Εμάς δεν μας αρέσει το τσιμέντο. Πως όμιζε το σκέφτηκε. Πιτς, που θα κάτσουμε να πάρουμε τσιμέντο βραβείο. Τέτοιο βραβείο να το βράς. Ο δήμαρχος όμως είχε θυμώσει για τα καλά και έστειλε κάποιους πυροσβέστες να κατεβάσουν κάτω τα παιδιά. Στα φύλλα δεν έδωσε. Μας έστειλε ο δήμαρχος να σας κατεβάσουμε αμέσως. Είναι τόσο πολύ θυμωμένος και μπουριάζει σαν τρελός. Εδώ λοιπόν κατεβείτε γρήγορα με το καλό. Μάνα από εκεί κάτω ακούτε. Αλλιώ θα σας κατεβάσουμε. Δε μάνα από εκεί πάνω ακούτε. Λίγο να γεστείτε. Δεν έχουμε να κλώνε. Τι περιμένετε. Κατεβείτε κάτω αμέσως. Οι πυροσβέστες έδαιναν τα παιδιά, παρουσιάστηκαν πολλά πουλιά που κατοικούσαν πάνω στις στέγες. Οι πυροσβέστες τρόμαξαν και έφυγαν. Και ένας πυροσβέστης το ξτόσκασε. Thank you.
Πουλιά! Τιου-τιου! Μένα με εδώ πει πολλά χρόνια που γυρίζω το δεκάδο! Μες στις στέγες τριγυρνώ και μπορώ να σας δω. Μες στις στέγες που αγαπώ κι αλαφρώ περπατώ. Πέταω εδώ, πάω εκεί, πιο ψηλά στην κορφή. Μιλάω εδώ, γελώ εκεί, κάθε μέρα γιορτή. Μες στις στέγες τριγυρνώ και μπορώ. Παιδιά όμως βρήκαν κι άλλους παράξενους φίλους πάνω στις στέγες. Ορίστε, έρχονται οι κότες που παντρεύτηκαν με τα χελιδόνια. Πώς έγινε αυτό, πώς ταιριάζουν, αφού τα χελιδόνια πετάνε, οι κότες όμως όχι. Ας ακούσουμε τι έχουν να μας πούνε. Θέση ταγκό. Αγάπησα τρελά την κότα και είναι εξωφρενών το σόι της στο κοτέφι. Μας είπαν είναι λάθος και δεν είναι δυνατόν να ζείτε μια ζωή δυο σας έτσι. Αγάπησα τα χέλη και πορευουάρ στις άλλες κότες και στα κοτοπάρια. Βαρέθηκα να τρώω και να κάνω πέτα, και βάρα βάρα ψάχνω με τώρα για κουμπάρα και κουμπάρα. Και πέτα πέτα και βάρα βάρα ψάχνω με τώρα για κουμπάρα και κουμπάρα. Bravo! Εγώ την αγάπησα από τότε που έκανα κοκκοκό. Και εγώ από τη στιγμή που τον είδα να πετάει για να χαμογελάει. Τι αγάπησα τα τίγια για να βγω. Μπροστά. Και τι αυγό δίκοκο παρακαλάμε. Κότα μου, κοτάρα μου, σιγωτογυναικάρα μου. Ω, κοκό, χελιδονάρα μου, σ' αγαπώ.
Να περπατάει καμαντή και ζαλίστηκα. Αχ, ήταν ερώτης με την πρώτη ματιά. Και με τη δεύτερη. Και με τη τρίτη. Οι κότες και τα χελιδόνια ξεπέρασαν τις δυσκολίες τους και ο γάμος έγινε και είπαν και ένα τραγούδι. Εκεί στις Στέγες, τα παιδιά γνώρισαν καινούριους φίλους και έκαναν τους λογαριασμούς. Τραγουδούσαν αυτά που ήθελαν. Παρίσια κι άλλες χίλιες νερατζούλες, γράψε και λαχάνικα πιπέρια ντοματούλες. Γράφω πικροράδικα βασιλικού στη Μαρή, σημείωσε και μαϊντανό και λιές και λίγο στάρι. Δέντρα λεβεδό, δέντρα στους δρόμους πέρα ως πέρα, η νύχτα θα μας χόβολουν σκιά να έχουν τη μέρα. Ξέχασα να σπείρω αγκινάρες και κουκιά, βάλε και δυο φοίνικες και ακόμη μια πρασιά. Τότε μονάχα θα θέλα να είχα ένα σπιτάκι μες στην πολιτεία αυτή. Παιδιά έκαναν τους λογαριασμούς τους, ζήτησαν αυτά που ήθελαν από το δήμαρχο για να κατέβουν από τις Στέγες, αλλά... Ωχ! Κάτι άλλοι φίλοι πλησίαζαν. Είναι τα αεροπλάνα. Για να δούμε τι έγινε. Πάμε. Τα πριν μας φωναξνεύουν μέχρι κλά σε εσάς. Είσαι με να σας δώσει να δούμε τι θα γίνει. Θα κάνουμε ό,τι μας πείτε.
Θα κάνουμε ό,τι χρειάζεται για να είστε χαρούμενα. Γιατί με τη συνεργασία λύνονται όλα τα προβλήματα, όλοι μαζί μπορούμε. Μπράβο! Σας πούμε σταματήσαμε μια καλησπέρα. Για μακρινά ταξίδια πάλι ξεκινήσαμε μια καλησπέρα. Σ' αυτή την πόλη με το γκρίζο της στο χρώμα, μόνο στις στέγες βρίσκεις λίγο κέφι ακόμα. Γι' αυτό κι εμείς πάντα στις στέγες σταματάμε κι ύστερα ανοίγουμε φτερά για να πεθάμε. Έγραψαν στον ουρανό. Ανεβείτε όλοι στις στέγες. Μπράβο! Τώρα τα παιδιά βρήκαν στις στέγες κάτι παράξενους κατοίκους. Μα τι ήταν αυτοί? Μένουν και μεγάλοι πάνω στις στέγες. Έτσι αναρωτήθηκαν. Αλλά έχουμε καρδιά μικρού παιδιού. Ξέρουμε τι θέλουν τα παιδιά και τα κάνουν χαρούμενα. Άλλωστε, γι' αυτό και εμείς ανεβήκαμε στις στέγες. Δεν αντέχαμε άλλο τα πρέπει εκεί κάτω και ανεβήκαμε πάνω στις στέγες για να εκπληρώσουμε τα θέλω μας. Όταν ήμασταν κι εμείς παιδιά, αντιμετωπίζαμε το ίδιο πρόβλημα με εσάς. Αλλά τώρα αυτό ελπίζουμε να λυθεί. Οι μεγάλοι ξεχνάνε ότι κάποτε ήταν κι αυτοί παιδιά. Ξέρουμε τι θέλετε και τι ζητάτε. Καθαρό ουρανό, γαλάζια θάλασσα, πράσινη γη και πολύ πολύ αγάπη. Έτσι μαθαίνουν τα παιδιά. Τι να το κάνετε εσείς στο τσιμέντο? Και αναρωτιέστε που τα ξέρουμε εμείς όλα αυτά? Απλά τα παιδιά είναι φίλοι μας και τα ακούμε. Πολλές φορές οι μεγάλοι ξεχνάνε τι τους λένε τα παιδιά. Αν όμως φωνάξετε πιο δυνατά θα σας ακούσουν. Και αν πάλι δεν σας ακούσουν, να ζητάτε τη βοήθειά μας. Πείτε μας λοιπόν, τι θέλετε να κάνουμε για να σας βοηθήσουμε? Να ανεβάσετε το δήμαρχο στη στέγη! Έγινε! Δήμαρχε! Έλα! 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 Γλυκάκι μου, γλυκάκι.
το μαύρο σύννεφο. Είμαι σαν το μαύρο σύννεφο. Παπάκια από ματάτα μου. Καλή, μου, γιατί κλαις καλά. Καλέ, ο κύριος δήμαρχος δεν είναι αυτός. Τι κάνεις στις στέγες. Ο δήμαρχος είναι κύριος. Θα το πούμε μαζί. Μπράβο! Μπράβο! Πάμε, μπορείς! Μαύρο σύννεφο είναι. Μαύρο σύννεφο είναι, δακρύ βρεχτό. Μαύρο σύννεφο είναι. Ο δήμαρχος Τιμεντόπουλος είναι αυτός εκεί πάνω. Εντάξει. Και όχι μόνο, δεν είναι μόνο μαύρος, ο κύριος Τιμεντόπουλος, είναι και μεγάλη και παιδιά. Θέλω να κάνω πράγμα. Τι να κάνουν εκεί άργοι τα παιδιά, τι να θέλουν στη στέγη, τι να κάνουν εκεί άργοι στη στέγη, τι να θέλουν. Ο δήμαρχος δεν περιμένει να δει τόσο άσχημη την Τσιμεντούπολη από τις στέγες. Αυτό τον έκανε να σκεφτεί σοβαρά ότι κάτι έπρεπε να αλλάξει. Ότι δεν μπορούσε άλλο η ζωή να κυλάει έτσι, μέσα στο τόσο τσιμέντο. Είχε αρχίσει να βραδιάζει όταν σιγά σιγά όλοι οι κάτοικοι της Τσιμεντούπολης ανέβαιναν στις στέγες. Η Τσιμεντούπολη όμως θα άλλαζε πια το όνομά της. Θα τη λέγανε η Ντοματούπολη, η Καρπουζούπολη, η Πευκούπολη ή κάτι βιολογικό τέλος πάντων. Όλοι στη στέγη πάνω, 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 πάνω.
Μπράβο! Όλοι τώρα θα έρθείτε και θα καθίσετε από εδώ και πίσω. Στοπ, έλα εδώ μωρό. Όπω παιδάκια, παιδάκια. Σηκωθούνε παρά μόνο αυτοί που θα πω. Ο Σεφερίδης με την Άννα την Τζαπουρνά. Η Γκράτσια με τον Βασίλη. Η Γκράτσια με τον Βασίλη. Ο Μιχάλης με την Εφέλη. Και ο Κωστής, η Αναστασία, η Ζωή. Ο Κωνσταντίνος ο Μιλωνάς, ο Αρίωνας, ο Πέτρος και η Δανάη, η Τηλαβερίδου, να βάλουν τις καρτέλες τους. Φανερώνεις μια έκπληξη τώρα, ε! Αυτά που ψάχνουν για διαμάντια στα σκουπίδια και στο λιχό
σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι λόγια να πούμε. Έλα εδώ. Ευχαριστούμε πραγματικά για όλα και για τη συνεργασία σας όλη την χρονιά. Και ευχαριστούμε και τους συναδέλφους μας. Πάνε πίσω. Πολύ πίσω. Βασική Δημήτρη. Για όλο αυτό. Θα έρθεις μετά ξανά. Τον καλύτερό τους αυτό. Το χάρηκαν στις πρόβες, το χαρήκαμε κι εμείς. Μπορείτε να πάτε στους γονείς σας. Άντε, καλά, άντε, ξανά έλα. Τι δήμαρχος είσαι. Μπράβο, δήμαρχε. Τώρα θα βάλουμε. Τι δήμαρχος. Τα υπόλοιπα θα τα δείτε γραμμένα, γιατί δεν είναι και όλες οι γνωρίζοντας. Και μόλις τα παιδάκια τα παραλάβετε. Σε ευχαριστώ πολύ. Για να σας δώσω τα δωράκια σας. Thank you.